Καταρχήν θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για την ερώτηση αυτή, διότι τον τελευταίο καιρό βλέπω πολλές διαφορετικές ανακοινώσεις από διάφορους φορείς σε σχέση με τα ζητήματα αυτά. Και καταρχήν πρέπει να συμφωνήσω μαζί σας στην κριτική προσέγγιση του ζητήματος που αφορά το πάρκο Σκοινιά. Ότι το πάρκο πράγματι είχε αφαιθεί, το πάρκο πράγματι έχει τεράστια προβλήματα. Ο φορέας, ο οποίος είχε αναλάβει την ευθύνη της προστασίας του για τους οποιουσδήποτε λόγους, δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί στην όλη κατάσταση αυτή. Και βεβαίως υπάρχουν ευθύνες δεκαετιών σε σχέση γενικότερα με τα ζητήματα που αφορούν τις προστατευόμενες περιοχές. Όμως, λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτό αναιρείστε. Την ίδια ώρα λοιπόν, που μέμφεστε τις κυβερνήσεις όλων των τελευταίων δεκαετιών, την ίδια ώρα μέμφεστε εμάς, διότι επιτέλους, μετά από όλα αυτά τα χρόνια των αριθμιών, των παθογενειών, των γραφειοκρατικών διαδικασιών, των διαδικασιών οι οποίες τελικά δεν φέραν αποτέλεσμα, με θάρρος, με ευθύνη και αναλογιζόμενοι και το βάρος ευθύνης που αφορά και την ανθρώπινη ζωή αλλά και το φυσικό περιβάλλον, επιτέλους μπαίνουμε σε μια περιοχή και κάνουμε όχι αυτά τα οποία εμείς θεωρούμε σωστά, αλλά αυτά τα οποία προκύπτουν μέσα από τους διαφορετικούς επιστημονικούς συμβούλους που αφορούν στα ζητήματα αυτά. Η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, το ξέρετε πολύ καλά, στο πλαίσιο της αποστολής της, το άρθρο 28 του νόμου 4662 του 2020, κήρυξε κατάσταση ειδικής κινητοποίησης πολιτικής προστασίας, σύμφωνα με το άρθρο 26 του νόμου, 18 περιοχές περιφέρειας Αττικής, με απόφαση του Γενικού Γραμματέα, σε έκτακτη ανάγκη, σε ειδική κινητοποίηση πολιτικής προστασίας. Για ποιο λόγο? Για την προστασία της ζωής, της περιουσίας των πολιτών, των υποδομών καθώς και του φυσικού περιβάλλοντος, λόγω επαπειλούμενου κινδύνου από την εκδήλωση δασικών πυρκαγιών. Το λέτε μόνοι σας. Η εν λόγω κατάσταση ειδικής κινητοποίησης εκδόθηκε προκειμένου να δρομολογηθούν έργα και εργασίες με διαδικασίες αντίστοιχες με εκείνες που ισχύουν όταν κηρύσσεται μια περιοχή σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Μεταξύ των έργων που ζητήθηκε να δρομολογηθούν και που δρομολογούνται με βάση την απόφαση αυτή, ήταν και τα έργα τα οποία μέμφεστε ότι δεν γινόντουσαν μέχρι τώρα και που αφορούν σε δασοκομικούς, φυτοτεχνικούς, χειρισμούς προληπτικής απομάκρυνσης μέρους φυσικής βλάστησης, εργασίες καθαρισμούς. Για ποιο λόγο? Αυτονόητο. Για τη μείωση του κινδύνου σε περιοχές πολύ υψηλής προστασίας. Και μια από αυτές τις περιοχές ήταν και το πάρκο του Σκοινιά. Και παρά το γεγονός ότι η περιοχή αναφέρεται ως εθνικό πάρκο, ιδιοκτησιακά το ξέρετε πάρα πολύ καλά από την εμπειρία σας, το παραθαλάσσιο δάσος δεν ανήκει στο ελληνικό δημόσιο και ένα τμήμα του έχει οικοδομηθεί και περιγράφεται ως ζώνη Β2, νομίζω, στο σχετικό προεδρικό διάταγμα. Τώρα, το παραθαλάσσιο δάσος της ζώνης Α3, όπως αυτή προσδιορίζεται στο ανώτερο προεδρικό διάταγμα που αφορούν στο πάρκο Σκοινιά, ιδιοκτησιακά, εξ όσων γνωρίζουμε, πάλι δεν ανήκει στο ελληνικό δημόσιο. Έχει μια συνολική έκταση περίπου 14.000 στρέμματα, συγκροτείται από συστάδες χαλεπίου πεύκης που κυριαρχούν ανατολικά και συστάδες κουκουναριάς που αναπτύσσονται κυρίως δυτικά και σχεδόν σε όλη την έκτασή του φύεται υπόροφη θαμνώδης βλάστηση από σχήνα, πουρνάρια κλπ. Το δάσος νοτίως καταλήγει σε αμμώδη παραλία, την οποία επικαλείστε για το ζήτημα της προσβασιμότητας, μήκους 3,5 χιλιόμετρων, η ζώνη Β1, αν θυμάμαι καλά, όπως αυτή προσδιορίζεται, και αβαθή νερά. Με βάση λοιπόν τα ανώτερα χαρακτηριστικά, είναι σαφές ότι ένα τέτοιο παραθαλάσσιο δάσος για την Αττική αποτελούσε και αποτελεί πόλο έλξης εκατοντάδων, χιλιάδων, θα μου επιτρέψετε να πω κάποιες μέρες, πολιτών, ιδίως κατά τη διάρκεια των θερινών μηνών, για λόγους κυρίως αναψυχής. Με αποτέλεσμα η πίεση που ασκείται στο δασικό οικοσύστημα από τους επισκέπτες του καλοκαιριού και στη ζώνη Α3 στο δάσος, αλλά και στη Β3 στην ακτή, να είναι μεγάλη. Θα σας πω χαρακτηριστικά ότι ο Δήμος Μαραθώνα, για τις ανάγκες αποκομιδής των αστικών απορριμμάτων των επισκεπτών στο δάσος, που σωστά επικαλείστε, κατά τη διάρκεια των θερινών μηνών διαθέτει σε καθημερινή βάση 4 απορριμματοφόρα και 12 το Σαββατοκύριακο. Παρά το γεγονός ότι κατά τη διάρκεια των θερινών μηνών όμως ο κίνδυνος εκδήλωσης πυρκαγιάς είναι πιθανός και με βάση το ιστορικό εκδήλωσή του στην ευρύτερη περιοχή και η προσέλευση επισκεπτών μεγάλη, τα μέτρα προληπτικής πυροπροστασίας ήταν και παραμέναν για μεγάλο χρονικό διάστημα ανεπαρκή. Θα μπορούσα και εγώ να αναφερθώ από το 2004, πολύ σωστά το είπατε, στο σύστημα πυρόσβεσης πυλώνες προληπτικού ψεκασμού, το οποίο δεν λειτουργήσε ποτέ. Ξέρετε, αυτή η συζήτηση θα μπορούσε να γίνει συνολικά, όχι στο πλαίσιο μιας επίκαιρης ερώτησης, γιατί πρέπει να μην κάνω και εγώ κατάκριση του χρόνου που πολύ ευγενικά μου δίνει και το Προεδρείο. Όμως η πραγματικότητα είναι η εξής. Ο τεράστιος κίνδυνος από την επισκεψιμότητα, η παντελής έλλειψη δασοκομικών χειρισμών επί σειρά ετών,
θα μπορούσαμε απλά να την παρατηρούμε. Εμείς κάναμε κάτι διαφορετικό. Απαγορεύσαμε τη δυνατότητα επισκεψιμότητας στους πολίτες. Σε καμία περίπτωση. Τι κάναμε? Χρηματοδοτήσαμε το Δήμο Μαραθώνα για να μπορούν ειδικά τις περιόδους τις θερινές και ειδικά την περίοδο που έχουμε τεσσάρια και πεντάρια να μετακινούνται και να μεταφέρονται οι πολίτες στις ακτές με ειδικά διαμορφωμένα βαν και όλος ο όγκος αυτός των αυτοκινήτων να μην περνάει μέσα στο δάσος. Αν αυτό εσείς το εκλαμβάνετε ως προσπάθεια να αποκόψουμε την προσβασιμότητα των πολιτών στο δάσος και ταυτόχρονα μας μέμφεστε γιατί δεν κάνουμε τίποτα για να προστατεύσουμε το δάσος, το ένα δεν συνάδει με το άλλο. Δεν γίνεται να μιλάμε για προστασία του δάσους και την ίδια στιγμή να συζητάμε για εκατοντάδες αυτοκίνητα τα οποία θα εισέρχονται μέσα στον κύριο ιστό αυτού του προστατευόμενου δασικού συστήματος. Το καταλαβαίνετε και εσείς τι κάναμε. Κάναμε ένα βήμα παραπάνω, υιοθετήσαμε την πρόταση του Δήμου Μαραθώνα, χρηματοδοτήσαμε άμεσα, επισκεφτήκαμε, δεν κάναμε καμιά παρέλαση, κύριε Βουλευτά. Εμείς όποτε πηγαίνουμε εκεί, πηγαίνουμε για συγκεκριμένο λόγο. Και μαζί με τον Υπουργό, τον κύριο Χρυσοχοίδη, αλλά και με τους, και τα στελέχη εκεί πέρα τα αυτοδιοικητικά, και με του φορέα, βρεθήκαμε και μία, δύο και τρεις φορές. Και τι κάνουμε? Δίνουμε τη δυνατότητα ώστε να μην εισέρχονται όλοι αυτοί εκεί μέσα. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν κάποιες τοπικές επιχειρήσεις εκεί, οι οποίες μπορεί μέσα από αυτή τη διαδικασία να θεωρούν ότι φύγονται, αλλά πάνω και πέρα από οποιαδήποτε επιχειρηματικότητα μετράει η προστασία του δάσους. Και καταλήγω στην πρωτομιλία μου λέγοντας το εξής. Ξέρετε, παρακολουθώ όλο αυτόν τον καιρό τη συζήτηση που γίνεται ως σαν παιχνίδι κυριαρχίας, λες και ποιος είναι ο αρμόδιος για το δάσος. Το ποιοι είναι αρμόδιοι για τα δάση είναι ξεκάθαρο στην νομοθεσία. Το ποιοι είναι αρμόδιοι για τους καθαρισμούς των δασών πάλι είναι ξεκάθαρο και στα γενικά σχέδια που έχει εκδώσει η πολιτική προστασία. Θέλει να σας πω ποιος δεν είναι αρμόδιος για τους καθαρισμούς στα δάση? Η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Θέλετε να σας πω ποιος αυτή τη στιγμή μέσα από το πρόγραμμα Δριάδες σε περιοχές που είναι εξαιρετικά δύσκολες και υπάρχει κίνδυνος καθαρίζει τα δάση? Η πολιτική προστασία. Είναι μεγάλη συζήτηση που πρέπει να ανοίξει από Σεπτέμβριο και θα ανοίξει η συζήτηση αυτή, διότι όλοι αυτοί οι οποίοι επικαλούνται επιστημονικά δεδομένα για τον τρόπο που προχωρούν οι μελέτες, ενώ αντιλαμβάνονται ότι ουσιαστικά κάνουμε το αυτονόητο. Αυτό που οι ίδιοι ζητούσαν κατά καιρούς με τα διάφορα έγγραφά τους, έρχονται τώρα να πούνε αν γίνεται σε συνεννόηση και με τις απαραίτητες εγκρίσεις. Ξέρετε, δεν είναι παιχνίδι κυριαρχίας. Το φυσικό περιβάλλον, η ανθρώπινη ζωή, η ανθρώπινη περιουσία δεν είναι ζήτημα γραφειοκρατικών αγκυλώσεων, μας τα λοιπόν όλα αυτά χρόνια. Θα λυθεί. Και εμείς το μέρος της ευθύνης που έχουμε και το καθήκον μας θα το εκτελέσουμε. Ακούω διάφορες κραυγές. Δεν θα κάνω αντιπαράθεση με όλους αυτούς οι οποίοι προτιμούν να καεί ένα δάσος το οποίο είναι ακαθάριστο δεκαετίες τώρα με ευθύνη του φορέα προστασίας. Μόνο και μόνο γιατί η έγκριση δόθηκε από άλλους δασολόγους και χωρίς να έχει ακολουθηθεί το γράμμα του νόμου. Καθαρίζουμε το δάσος. Ξέρετε γιατί το καθαρίζουμε? Για να το σώσουμε. Για να μην κινδυνεύσουν ανθρώπινες ζωές. Να μην εγκλωβιστεί κόσμος μέσα. Να μπορούν τα πυροσβεστικά οχήματα να έρχονται, να περνάνε και να μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα. Αυτό κάνουν, δεν κάνουν τίποτα περισσότερο. Εμείς δεν έχουμε άλλο διακύβευμα. Το διακύβευμα μας είναι συγκεκριμένο. Και αυτό θα υπηρετήσουμε μέχρι τέλους. Και επιφυλάσσομαι, αν προκύψει οτιδήποτε, να επανέλθω. Σε κάθε περίπτωση, να θυμάστε ότι εμείς επιζητούμε και τη συνεργασία. Σεβόμαστε πάρα πολύ τη δασική υπηρεσία και την εμπειρία των ανθρώπων αυτών. Αντιλαμβανόμαστε τις δυσκολίες που υπάρχουν με ένα καθεστώς το οποίο υποχρηματοδοτούνται, έχουν έλλειψη προσωπικού. Αλλά μέχρι να λυθούν όλα αυτά τα ζητήματα, τα οποία θα τα θέσουμε εμείς ως κυρίαρχη ατζέντα από Σεπτέμβριο, εμείς δεν μπορούμε απλά να μείνουμε θεατές σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Σας ευχαριστώ.